Ωστόσο, η αντιπολίτευση δεν αποδέχθηκε αυτήν την να οδηγηθούν τα νομοσχέδια στην Ολομέλεια. Συγκεκριμένα, ο πρόεδρος της Επιτροπής Νομικών, ο βουλευτής του Δημοκρατικού Συναγερμού, ο κύριος Γιώργος Γεωργίου, είπε ότι παρά τις συνενετικές λύσεις που βρέθηκαν, βλέπαμε την μεγάλη εικόνα. Στα χέρια μας ήταν να πάρουμε αποφάσεις που πρέπει. Εμείς νομοθετούμε, έχει αναφέρει, και όχι αυτοί που διαφωνούν. Σήμερα, ωστόσο, η μεγάλη εικόνα που νομοθετήσαμε για μικροκομματικούς και μόνο λόγους, η αντιπολίτευση μπλόκαρε τα νομοσχέδια, ρίχνοντας στις ελληνικές καλέντες, καταστρέφοντας τα πάντα με αλυσιδωτές συνέπειες, ανέφερε χαρακτηριστικά ο κύριος Γεωργίου. Ο κύριος Άριστος Δαμιανού, βουλευτής του ΑΚΕΛ, είπε ότι τα νομοσχέδια δεν ήταν συμφωνημένα, έκανε λόγο για έλλειψη σεβασμού προς το Κοινοβούλιο, υπόσχονταν πράγματα που δεν αντικατοπτρίζουν την πραγματικότητα, ανέφερε, και ότι αυτά τα νομοσχέδια δεν μπορούν να οδηγηθούν άρον-άρον στην Ολομέλεια του νομοθετικού σώματος προς ψήφιση και πρέπει να συμπεριφερθούμε υπεύθυνα. Η κυρία Χριστιανά Ερωτοκρήτου του Δημοκρατικού Κόμματος είπε ότι μπροστά στον κίνδυνο η μεταρρύθμιση μπορεί να καταστεί απορρίθμιση. Δεν συνενέσαμε στην άρον-άρον οδήγησή του στην Ολομέλεια. Ζητήματα δικαιοσύνης είναι κορυφαία και δεν δεχόμαστε να χρησιμοποιούνται ως μέρος της προεκλογικής ατζέντας. Ο κύριος Κωστής Ευσταθίου, βουλευτής της ΕΔΕΚ, είπε ότι χρειάζονται περισσότερη μελέτη και σε περίπτωση που ψηφίζονταν αυτά τα νομοσχέδια θα μπορούσαν να κηρυχθούν αργότερα αντισυνταγματικά. Ωστόσο, να αναφέρουμε ότι στην Επιτροπή Νομικών αποφασίστηκε ότι θα οδηγηθούν στην Ολομέλεια προς ψήφιση πριν τη διάλυση της Βουλής η αρχή κατά της διαφθοράς, η αυτονόμηση της πυροσβεστικής υπηρεσίας και η προστασία από την παρενοχλητική παρακολούθηση. Γεωργία και Χρήστο. Κωνσταντίνα Δημητρίου, να σε ευχαριστήσουμε πολύ.